Γεια σας παιδιά, είμαι η Αφροδίτη και σήμερα θα παίξουμε ακόμη ένα επεισόδιο Minecraft. Πάμε να παίξουμε. Οκ, έχουμε χτίσει πάρα πολλούς κόσμους. Στο τελευταίο επεισόδιο νομίζω ότι ήμασταν σε ένα κόσμο, δεν ξέρω, νομίζω ότι είμαστε σε αυτόν εδώ τον κόσμο. Σε αυτόν εδώ τον κόσμο, αλλά δεν ξέρω να παίξουμε σε αυτόν τον κόσμο. Θα φας που δεν είναι σήμερα, δεν πειράζει. Ωραία. Ολοκληρώθηκε. Oh my gosh, δεν θυμάμαι τίποτα. Τίποτα δεν θυμάμαι. Εδώ. Τα ερείπια. Νόμιζα εκεί. Γιατί έχω πολλές μπριζόλες. Τέλος πάντων παιδιά, πηγαίνετε να δείτε το προηγούμενο βίντεο που έκανα για να δείτε το βίντεο και για να δείτε ότι έπαιζε εδώ λίγο. Αν ανοίξει την πόρτα τώρα. Άκουσα κάπου κάτι σαν slime. Και δεν μου έρθει το ζαμπάκι. Οκ. Εδώ. Και θυμάμαι κάτι. Η ταφή του αλόγου του αδερφού μου. Και θυμούμαι νομίζω και στο δεύτερο. Αυτά εδώ που κάνω γύρω από εδώ. Για να μην έχετε νερό, αλλά δεν ξέρω. Ωραία. Και θα λέτε, πώς έχτισες ένα σπίτι από iron, ρε φίλε, ενώ είναι survival. Ναι. Δεν είστε και τόσο χάρη, το ξέρω. Πήγα αυτή τη δημιουργική. Προφανώς. Ναι. Αν έχω σπαθεί. Τότε... παιδιά, τίποτα δεν θυμάμαι. Σας μιλάω ειλικρινά. Oh my gosh. Τόσο φαγητό. Ρε τι είμαι. Πόσο φαγητό είχα πάει. Τέλος πάντων παιδιά, ξαναλέω πήγαινε στο προηγούμενο βίντεο του Minecraft που έχει ανεβάσει. Να δείτε τι παίζει, όπως το ξαναείπα και το ξαναείπα. Και σας φαίνεται λίγο αυτό, αλλά τέλος πάντων, εδώ τι παίζει. Τώρα νομίζω μπορούμε να βγούμε. Άστο. Τι να κάνουμε. Σήμερα τι να κάνουμε. Και το μπήκον αυτό το φτιάξει ο αδερφός μου και δεν δουλεύει. Προφανώς, ό,τι φτιάχνει ο αδερφός μου δεν δουλεύει. Και γράψτε στα σχόλια πώς είναι ο αδερφός μου. Ναι. Και πάλι, θα σας πω κάτι άσχετο τώρα. Δεν ξέρω τι κάνω. Όπως το προηγούμενο βίντεο. Το είδα το προηγούμενο βίντεο, όχι άλλο. Δεν το είδα. Είδα το τίτλο. Δεν ξέρω τι κάνω. Τώρα το χρειάζεται. Ναι. Τέλος πάντων. Βάλουμε ξύλακια. Οκ. Ναι. Αυτό το βίντεο θα διαρκέσει πολύ λίγο. Δεν έχω όρεξη να δω άλλο έτσι πολλά βίντεο μαζί. Ωραία. Τι να κάνουμε. Τίποτα δεν έχω σκεφτεί. Μιλάμε.
Δεν ξέρω τι κάνω. Λοιπόν, σκέφτηκα κάτι. Να πάμε έξω με το άλογο μου. Εδώ. Δεν μπορεί να περάσει την πόρτα. Δεν πάω καλά. Ναι, δεν μπορώ. Δεν μπορώ να το βγάλω έξω από το σπίτι. Με τίποτα, πρέπει να σπάω στα blocks. Με τίποτα δεν θα σπάω. Μια ώρα μου πήρε να φτιάξω το σπίτι. Δεν ήθελα να βάλω όροφη γιατί δεν έχτιζε. Τρόμαξα πολύ. Τώρα γιατί είναι αυτό. Οκ. Τέλος πάντων. Θα το αφήσω εδώ το λόγο μου. Δεν μπορεί να μπει εδώ. Θα το αφήσω εδώ. Για να το βλέπω κιόλας. Και είναι και άσπρο λόγο. Κάνα 10 ώρες. Πώς το λένε, τα ξέρετε. Αν ξέρετε εσείς τα δουλειά που πιθανώς θα τα ξέρετε. Ναι, θα τα ξέρετε σίγουρα. Τέλος πάντων. Από εκεί το βγάζουμε. Άλλο. Ή στο survival μπορείτε απλά να πάτε και να τα βρείτε και να κάνετε 200.000 φορές να κάνετε μανούβρες. Να, γύρω. Ενώ στην ηλικία απλά κάνεις ό,τι θες. Ωραία. Του Γιάννη, ναι. Το όνομα του είναι Γιάννης. Το σπίτι του, το κρεβάτι του είναι χάλια. Κοιτάξτε το δικό μου, είναι κατάσπρο δηλαδή. Και μοβ προφανώς, είμαι κοριτσάκι. Ωραία. Sorry, το θόρυβο. Τι να κάνουμε. Θα βγω έξω. Ωραία. Τώρα τι. Χωβαρτό. Ωραία, συγγνώμη. Και θέλω να μάθω. Έχω περιέργεια. Μεγάλη περιέργεια. Γιατί. Μα γιατί. Είδα και σε ένα βίντεο. Βασικά, γιατί αφήστε το γιατί. Είδα σε ένα βίντεο τέλος πάντων στο YouTube. Δεν θυμάμαι πώς λέγονταν ο YouTuber που το έκανε. Αυτό είναι ένα βίντεο που έπιανε οι μαμάδες, οι μπαμπάδες, ξέρω εγώ, έπιαναν τα παιδιά να κάνουν κάτι περίεργα πράγματα. Ναι. Και αυτό ήταν ωραίο, πίστεψτε με. Δεν μου άρεσε αυτό που είδα. Το άλλαξα αμέσως. Δηλαδή δεν είναι καθόλου ωραίο. Δηλαδή θα είναι πολύ ντροπιαστικό να σε πιάσει κάποιος και να σε πιάσει τα πράσα. Γιατί κάνεις κάτι περίεργο. Γράψτε στα comments αν εσείς δεν έχετε κάνει κάτι περίεργο. Oh my gosh. Το μποσάκι. Μη με σκοτώθεις. Βάστε ξύλο. Οκ, δεν βλέπω την τύφλα μου. Πες μου λίγο. Όχι. Τέλος. Τα είχα βάλει στο προηγούμενο επεισόδιο αυτό εδώ. Γάμο. Παραλίγο. Τέλος πάντων. Στο επόμενο επεισόδιο θα κάνω κάτι καλύτερο. Ξέρω εγώ τι να κάνω. Θα παίξω άλλο παιχνίδι, όχι Minecraft μόνο. Όπως και σε ένα βίντεο παίξα Roblox. Ένα παιχνίδι μπορείτε να το βρείτε. Και είναι
πολύ διάσημο. Ναι, η πύλη κάνει έτσι. Τέλος πάντων, στη δημιουργική έχεις την πύλη, εκεί αυτό. Αυτό εδώ δεν ξέρω τι είναι. Δεν ξέρω καν, γιατί το κτίσα και δεν μ' αρέσει. Μια χαρά. Τι κάνουν, ξέρω. Τώρα βαριέμαι για να κάνω βίντεο. Δηλαδή έχω τα πάντα και δεν κάνω τίποτα. Να, το Daemon θα έχω πάρει. Πότε. Εδώ πέρα έχει gold. Τα gold έχω πάρει. Φτάνω. Τα πάντα κάνω. Ωραία. Και παιδιά, είμαι τόσο κουρασμένη. Πήγα σε ένα ταξίδι και σήμερα γύρισα. Ναι. Είμαι πολύ κουρασμένη, γι' αυτό δεν κάνω έτσι. Δεν τα πάω καλά. Γι' αυτό δεν μιλάω όπως κανονικά. Απλά δεν πάω καλά και δεν ξέρω τι κάνω τώρα. Και κάνω λάκες. Ωραία. Σας το ξαναλέω, συγγνώμη στο background. Αλλά δεν είμαι στο μάτι μου. Ναι. Δεν είμαι στο game μου. Ωραία. Τέλος πάντων. Κάντε subscribe. Κάντε subscribe. Λιώστε το κουμπί. Ναι, κάντε subscribe. Ναι. Τώρα, αμέσως. Έχετε 5 δευτερόλεπτα. 5, 4, 3, 2, 1. Τα 2 θα κάνω. Και πάλι κάντε subscribe. Κάντε και ένα like και ένα comment. Γράψτε ό,τι κάνει subscribe και γράψτε ό,τι θέλετε βασικά. Θα σας κλείσω. Γεια. Γεια. Και γεια σας.